Κύριε Τράπα, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Και ευτυχώς, επιτέλους, άναψε το πράσινο φως για να επανέλθει η ομαλή λειτουργία των Δημοτικών Συμβουλίων. Θέλω λίγο το σχόλιο σας. Καλησπέρα, κύριε Αγγέλη. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Να πούμε καταρχήν ότι αυτό το πράσινο φως που επιτέλους δόθηκε δεν ήρθε ξαφνικά. Ήρθε μετά από ενέργειες αρκετών εξημών και συναδέλφων βεβαίως και άλλων προέδρων Δημοτικών Συμβουλίων, όπου πιέσαμε με οποιοδήποτε τρόπο και παρά βέβαια το γεγονός της πανδημίας, ώστε να αλλάξει κάτι σε αυτό το, αν μου επιτρέψετε, χάλι που επικρατούσε στα Δημοτικά Συμβούλια όλης της Ελλάδος τον τελευταίο 1,5 τουλάχιστον χρόνο. Και γιατί λέω χάλι? Κύριε Αγγέλη, ξέρετε ότι το εκάστοτε Δημοτικό Συμβούλιο είναι ένας ναός της δημοκρατίας. Εκεί, μέσα από αντιθέσεις, μέσα από το διάλογο κυρίως, αλλά μέσα από τις διαζώσεις, συνομιλίες μας και παρουσίες μας, αναπτύσσονται προτάσεις, κατατίθενται συλλογισμοί και λαμβάνονται αποφάσεις. Καλή τηλεδιάσκεψη, δεν λέω, αλλά όμως ήταν μια, τουλάχιστον για μένα που προέδρευε, ήταν μια πολύ δύσκολη κατάσταση, διότι το έχετε δει με ποιο τρόπο γίνονται οι τηλεδιασκέψεις. Υπήρχαν αρκετά προβλήματα στις συνδέσεις και βέβαια οφείλω να ομολογήσω εδώ ότι ας είναι καλά η τεχνική ομάδα και ο κύριος Ζυγίζης στο Δήμο, όπου με υπέρταστο δυνάμεων καταφέραμε κάθε φορά να είμαστε εν απόλυτο τάξη στις συνδέσεις. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι υπήρχαν τεράστια προβλήματα, διότι κάποιοι συνάδελφοι δεν μπορούσαν να συνδεθούν, δεν έχουν όλοι εξοικείωση με το αντικείμενο της τηλεδιάσκεψης, και καταλαβαίνετε ότι υπήρχαν προβλήματα. Ευτυχώς όμως οφείλω να πω ότι τουλάχιστον το δικό μας συμβούλιο πήγε πάρα πολύ καλά στις συνεδριάσεις. Κάναμε τουλάχιστον 50 τέτοιου είδους τηλεδιασκέψεις και όλα πάνε καλά. Να πω εδώ το εξής, ότι η τηλεδιάσκεψη σαν θεσμός ή σαν λειτουργία ή μέσο εργασίας είναι πολύ καλός, αλλά είναι για τη δουλειά σου. Όταν έχεις ένα συλλογικό όργανο 33 ανθρώπων που πρέπει να γίνουν 33 συνθέσεις, συνδέσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια δυσκολία και πόσο μάλλον αντιλαμβάνομαι και τους άλλους συναδέλφους προέδρους στα μεγαλύτερα δημοτικά συμβούλια, όπου εκεί καταλαβαίνω ότι τι θα έχει προκύψει. Κύριε Τράμπα, να φανταστώ ότι όλο αυτό το διάστημα, καλά τη δυσκολία που υπήρχε σε όλο αυτό, αλλά υπάρχουν πράγματα που χάθηκαν μέσα από αυτό? Ευτυχώς όχι. Εξού και τα, αν θυμάμαι καλά, 50-52 συμβούλια που κάναμε. Δεν χάθηκε τίποτα απολύτως. Αναγκαστήκαμε απλά να συμπτύξουμε τις συνεδριάσεις είτε μέσω εκτάκτων δημοτικών συμβουλίων είτε τακτικών. Γι' αυτό και έχουμε έναν αριθμό, νομίζω, ρεκόρ είναι των συνεδριάσεων. Αλλά σας λέω ότι είναι ένα πράγμα το οποίο δεν θα ήθελα να το ξαναζήσω. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν αντικειμενικά προβλήματα. Αντιλαμβάνομαι ότι όλοι μας πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ωστόσο, αυτό το πράσινο φως που δόθηκε στις διαζώσεις συνεδριάσεις θα είναι κάτι πάρα πολύ θετικό για όλους μας και θα το δείτε τη Δευτέρα που έχουμε το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο. Επιτέλους. Το οποίο, επιτέλους, το οποίο να κάνω και μια παρένθεση, δεν το έχω ελέγξει, αλλά λίγο και που κοίταξα πρέπει να είναι σίγουρα ένα από τα πρώτα στην Ελλάδα που γίνονται με αυτή τη διαδικασία, γιατί ακριβώς ορίστηκε να γίνει αρχές του μήνα, με δεδομένο ότι η εγκύκλωση βγήκε μόλις πριν από λίγες μέρες. Ποιο είναι το πρωτόκολλο που πρέπει να ακολουθεί έτσι ώστε να επιστρέψετε όλοι στην αίθουσα του συνεδριάσεων? Λοιπόν, είναι μόνο εμβολιασμένοι ή αυτοί που έχουν νοσήσει τους τελευταίους 6 μήνες. Οι υπόλοιποι θα είναι πάλι μέσω τηλεδιάσκεψης. Εμείς βέβαια στο Δήμο μας, από όσο έχω επικοινωνήσει με όλους τους συναδέλφους, έχουμε ένα συντριπτικό ποσοστό εμβολιασμένων δημοτικών συμβούλων. Είμαστε τουλάχιστον 95-96%. Οπότε αντιλαμβάνεστε, μόνο για λόγους καθαρά χώρου, γιατί πρέπει τώρα να υπολογίσουμε. Να σας πω έτσι ένα παράδειγμα, ότι θέλουμε 200 τετραγωνικά στους 41 συμβούλους. Άρα εμείς που είμαστε 33 θέλουμε ένα εμβαδόν γύρω στα 155-160. Η αίθουσα είναι 90, οπότε καταλαβαίνετε ότι ένα μέρος των συναδέλφων που θα είναι διαζώσεις και ένα άλλο μέρος θα είναι μέσω τηλεδιάσκεψης για να είμαστε εν απολύτω τάξη με τους κανονισμούς και με την αριθμητική, ας το πούμε έτσι, υπεροχή που πρέπει να υπάρχει. Μάλιστα. Τα υπόλοιπα θα υπάρχουν σίγουρα μάσκες. Θα υπάρχουν κάποιες εκπλήξεις για τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου τη Δευτέρα το απόγευμα? Περιμένετε τη Δευτέρα. Μέχρι τώρα θα σας πω ένα πράγμα. Όπως έχω πει και στο παρελθόν, εγώ έχω μια άποψη για τη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου και τα χρόνια αυτά που υπήρξα πρόεδρος
Εκεί... Είστε πολλά χρόνια και έχετε ναι. και εικόνα και το έχετε Ακριβώς. ξαναπεί και σε πολλές σας συνεδριάσεις. Για μένα... ότι είναι ένα από το καλύτερο δημοτικό συμβούλιο που αυτό έχει. Είναι σίγουρο αυτό, σας το λέω γιατί έχω παρακολουθήσει πάνω από 40. Ακούστε λίγο, το δημοτικό συμβούλιο για μένα δεν είναι να υπάρχουν απλά, εντάξει τα θέματα θα υπάρχουν. Είναι όμως ότι μέσα από τις ερωτήσεις, τις παρεμβάσεις και των συναδέλφων και του Δημάρχου και των Αντιδημάρχων και των συναδέλφων Δημοτικών Συμβούλων της Αντιπολιτεύσεως γίνεται ένας διάλογος πάνω σε πάρα πάρα πολύ σοβαρά θέματα που αφορούν την πόλη. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι της άποψης πρέπει να έχω ένα χαρτί μπροστά μου να διαβάζω θέματα και αυτά τα θέματα να είναι. Γι' αυτό και θα έχετε δει ότι πολλές φορές, μη σας πω τις περισσότερες, ενώ υπάρχουμε έχουμε τα τακτικά μας θέματα τα οποία είναι συγκεκριμένα, τα οποία ούτως ή άλλως θα ζητηθούν, βλέπετε ότι πριν μπούμε στα τακτικά, πάρα συζητάμε τουλάχιστον, όχι μόνο έκτα, συζητάμε τουλάχιστον μία-μία μισή ώρα, ακριβώς διότι οι συνάδελφοι, σύμβουλοι και αντιδήμαρχοι θέτουν εκείνη τη στιγμή ερωτήματα, τα οποία φυσικά δεν μπορούμε να τα προβλέψω εγώ που βάζω, εν πάση περιπτώσει, τα θέματα, τα τακτικά. Και βλέπετε ότι αναδεικνύονται τέτοιου είδους συζητήσεις, οι οποίες είναι πραγματικά κορυφαίες. Να σας θυμίσω μόνο ότι στο τελευταίο, πριν κλείσουμε, που κάνουμε και τον Αύγουστο, αρχές Αυγούστου, αν θυμάμαι καλά, συμβούλιο, να σας θυμίσω μόνο ότι τέθησαν ζητήματα με την ιδιωτικοποίηση του νερού, τέθησαν ζητήματα με τα υδροελεκτρικά. Αυτά δεν είναι θέματα που ήταν να μπουν στα τακτικά. Όμως η οξυδέρκεια των συναδέλφων μου και, αν θέλετε, η ανησυχία τους, έτσι. Τους κάνει να ενημερώνονται και να θέτουν ζητήματα τα οποία, να σας πω κάτι, ξεφεύγουν όχι απλά από τα όρια ενός Δημοτικού Συμβουλίου, αγγίζουν, θα έλεγα, τις παρυφές της κεντρικής πολιτικής κοινής. Παρόλα αυτά, έχουμε συζητήσει απίστευτα θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και αυτό είναι και εμένα η βούλησή μου. Δεν είναι να έχω ένα χαρτί στα χέρια και να διαβάζω τακτικό θέμα ένα-ένα και να λέμε. Άρα τη Δευτέρα θα έχουμε πολλές ώρες. Εσάβρο τα σπουδαία λοιπόν. Τη Δευτέρα θα είμαστε στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Θα είμαστε, υπολογίζω, περίπου γύρω στα 20 άτομα. Mm-hmm. Έτσι, σίγουρα η επικεφαλής θα είναι εκεί πέρα και θα μπούμε πλέον στην κανονικότητα και να δείξουμε, επειδή σας λέω θα είναι, νομίζω, δεν λέω ότι θα είναι το πρώτο, αλλά σίγουρα θα είναι από τα πρώτα συμβούλια στην Ελλάδα, ώστε να δείξουμε και από το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αρταίων ότι επανερχόμαστε σιγά σιγά στην κανονικότητα και μακάρι μην έρθει ποτέ άλλες τέτοιες συνδυάσεις. Μία ερώτηση, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, γιατί πάτε στα δημοτικά συμβούλια. Πέρα από τους δημοτικούς συμβούλους, ερχόταν και κάποιοι προέδροι που το παρακολουθούσαν από κάτω. Θα είναι και ανοιχτή για το κοινό. Όχι απλά ερχόταν προέδροι. Θα σας πω ότι σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα της τηλεδιάσκεψης και πραγματικά μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, ακόμα και αν δεν είχαν θέματα των τοπικών τους κοινοτήτων. Το παρακολουθούσαν διαζώσεις και ζωηρά. Θα σας πω, γιατί πρέπει να το πω αυτό, ότι recordman, αν μου επιτρέπετε η φράση, στους αυτές τις συνεδριάσεις ήταν ο πρόεδρος του Δαυγής. Ο οποίος ο άνθρωπος, σας λέω, αν κάναμε 52 συμβούλια αυτό το διάστημα, πρέπει να ήταν στα 30 σίγουρα μέσα. Και μου έκανε εντύπωση το πράγμα, που σημαίνει ότι είχαν όλη τη δίψα, όλοι οι σύμβουλοι και οι αυτοδιοικητή, τέλος πάντων, να δουν πώς θα κυλήσει αυτό το πράγμα και να μην χαθεί, όπως είπατε στην αρχή, κανένα θέμα. Μήπως ξεχάσουμε κάτι και να μας το υπενθυμίσουν να το συζητήσουμε. Άρα θα μπορούν να έρθουν μεθαύριο. Εσείς να έρθετε προσωπικά. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Χαίρετο. Μην το κόψω τελευταίο.